τρίτο περιστατικό που δείχνει ότι η ολιστική αντιμετώπιση, η ολοκληρωμένη αντιμετώπιση και η ολοκληρωμένη διερεύνηση του ασθενούς μπορούν να βοηθήσουν πάρα πολύ και να αποφύγουν δύσκολες καταστάσεις. Είναι η περίπτωση μιας ασθενούς 65 χρόνων που ήρθε και ήταν έτοιμη να αντικαταστήσει τη μητροειδή βαλβίδα γιατί είχε σοβαρή ανεπάρκεια αυτής. Εξετάσαμε σωστά την ασθενή και είδαμε ότι υπήρχε ένα κενό. Δεν γνωρίζαμε πόσο καλά είναι ρυθμισμένη η αρτηριακή της πίεση. Στην μητροειδική ανεπάρκεια έχει πολύ μεγάλη σημασία η ασθενή να έχει χαμηλές πιέσεις. Ψηλές πιέσεις μπορούν να δημιουργούν λαθασμένη εικόνα ότι η μητροειδής είναι βαριά δυσλειτουργική και να χρειάζεται αντικατάσταση. Πραγματικά τοποθετήσαμε ένα μηχάνημα 24ωρης παρακολούθησης της αρτηριακής πίεσης και βρέθηκε ότι ένα μεγάλο πρόβλημα που παρουσίαζε η ασθενής αυτή, που ήταν έτοιμη για χειρουργείο, ήταν η αρρύθμιστη πίεση. Ρυθμίσαμε την πίεση, πήρε αρκετό χρόνο και η ανεπάρκεια της μητροειδούς από εκεί που ήταν έτοιμη να χειρουργηθεί ήταν τώρα σε μια κατάσταση που δεν χρειαζόταν να παρέμβει χειρουργικό νηστέρι. Έτσι η ασθενής γλίτωσε τη χειρουργική επέμβαση, πάει μόνο με φαρμακευτική αγωγή, απλώς με το να ρυθμίσουμε πολύ πιο καλά την αρτηριακή πίεση. Βλέπουμε λοιπόν ότι έχει μεγάλη σημασία να βλέπουμε πολύπλευρα και ολιστικά και εξατομικευμένα τον κάθε ασθενή.